Καλημέρα. Έχω εδώ δύο παθείο πέντουλουμ. Αυτό εδώ το παθείο πέντουλουμ το έχω πάνω από ένα χρόνο. Έχει τεράστιο λουλούδι, περίπου σαν την παλάμη μου. Και αυτό εδώ ήρθε αργότερα. Τα είχα στη βεράντα όλο το καλοκαίρι. Δεν φοβούνται ζέστη. Απλά να μην χτυπάει ήλιος. Κοιτάξτε πόσες καινούριες ροζέτες έδωσε αυτό το φυτό. Αυτό το φυτό είχε αυτήν εδώ τη μητρική ροζέτα και ακόμα μία. Μισό λεπτό. Αυτήν εδώ ήταν με μπουμπούκι. Όλα αυτά έδωσε σε μένα. Έχει και πολύ μικρή ροζέτα εδώ, άμα βλέπετε. Έχει και μεγάλες. Οι υπόλοιπες ροζέτες δίνουν προς το παρόν μόνο φυλλαράκια. Φυλλαράκια φαίνονται γιατί δεν βγάζει σαν σακουλάκι, βγάζει σαν φυλλαράκι που πάει να ανοίξει. Και αυτήν εδώ που ήρθε αργότερα έδωσε και αυτήν μία, δύο, τρεις ροζέτες. Υπήρχε μόνο μία ροζέτα με ένα λουλούδι. Και αυτά εδώ έδωσε σε μένα. Εγώ θέλω να σας δείξω τη διαφορά στα μπουμπούκια και στα αμφιφόρα στελέχη. Κοιτάξτε πόσο γεμάτο, πόσο χοντρό είναι αυτό εδώ το σκούρο και αυτό εδώ είναι πολύ πιο λεπτό και πράσινο. Εμένα με έκανε εντύπωση ότι αυτό εδώ το παθιοπέδιλο έβγαλε μπουμπούκι τέλη Αυγούστου και 3 Σεπτέμβριος, Οκτώβριος, Νοέμβριος δεν κουνιόταν καθόλου, ήταν μέσα εκεί στα φύλλα. Είχα απορία, λέω, μη τυχόν κάποιο φύλλο δεν προχωράει καλά μεταλλαγμένο, αλλά ήταν μπουμπούκι. Μόλις έβγαλε μπουμπούκι δεύτερο παθιοπέδιλο με αυτό εδώ, άρχισε να μεγαλώνει και αυτό. Με κάνει εντύπωση ότι αυτό εδώ το παθιοπέδιλο, νομίζω ότι είναι American Hybrid, είχε τεράστιο λουλούδι, θα είναι την παλάμη μου, όπως είπαμε. Αυτό εδώ είχε μεγάλο, αλλά όχι τόσο. Αλλά κοιτάξτε διαφορά πόσο μεγάλο μπουμπούκι έχει αυτό εδώ το παθιοπέδιλο και πόσο μικρό είναι αυτό, παρά που πάει να ανοίξει. Τώρα βέβαια τα έχω στο σπίτι, τα έφερα όταν άρχισα να βλέπω ότι βγαίνουν μπουμπούκια, έβαλα μέσα στο σπίτι, τα ποτίζω όταν πάει να στεγνώσει το χώμα πάλι με το ξυλάκι δοκιμάζω. Ο αφιοπέδιλον δεν θέλει να ξεραίνεται, να στεγνώνει το χώμα πλήρης, θέλει ελαφρώς νοπό να είναι. Και αφήνω λίγο νεράκι στο πιατάκι για μερικές ώρες και μετά, όσο δεν απορρόφησαν ρίζες, το πετάω το νερό. Αυτή είναι προς το παρόν όλη η διαδικασία. Λιπάσματα τώρα δεν δίνω γιατί ορχιδέα είναι μπουμπουκιασμένη. Όπως είπαμε, δεν θέλουμε να χάσουμε την ανθοφορία. Θα σας δείξω όταν θα ανθίσουν. Είναι πανέμορφα. Κρατάνε και πάρα πολύ καιρό τα λουλούδια. Και στο τέλος θέλω να σας δείξω αυτό εδώ το επώνυμο παθιοπέδιλο που όταν έσπασε το μπουμπούκι, το λουλούδι, συγγνώμη, ήθελα να το μεταφυτέψω και ανακάλυψα ότι είχε σάπιες ρίζες, σάπια φύλλα. Ευτυχώς δεν έχει κίνδυνο πλέον. Αν θυμάστε, είχε ένα μικρό, μια μικρή ροζέτα που ήταν καλυμμένη με το σφάγνουμ και με το υπόστρωμα, άρχισε να μεγαλώνει, βγήκε προς τα έξω, φαίνεται πλέον. Άλλα σάπια φύλλα δεν έχουμε, σταμάτησε η αρρώστια. Και αυτός εδώ, η μικρή ροζέτα, ο ψευδοβολβός, μικρή ροζέτα μάλλον, μεγάλωσε και άρχισε να ανοίγουν τα φύλλα και θα γίνει ροζέτα. Μπορούμε να πούμε ότι το φυτό δεν διατρέχει πλέον κίνδυνο. Αυτά ήθελα να σας πω για παθιοπέδιλο. Θα περιμένουμε τώρα, αυτή είναι η διαφορά, θα περιμένουμε τώρα να δούμε τη διαφορά στα λουλούδια. Ευχαριστώ πολύ. Αν το βίντεο ήταν χρήσιμο, κάντε like. Αν έχετε ερωτήσεις, γραφτείτε στο κανάλι μου. Θα απαντήσω ευχαρίστως.